Αγαπητοί φίλοι, όταν ο άνθρωπος στρέφει το βλέμμα της ψυχής προς τον πνευματικό κόσμο, δεν αναζητά κάτι ξένο προς την ύπαρξή του. Αναζητά κάτι που υπήρχε ήδη μέσα του πριν ακόμα διαμορφωθεί η γήινη προσωπικότητα. Διότι το πνευματικό δεν προσεγγίζεται ως κάτι εξωτερικό. Το πνευματικό είναι ο ίδιος πυρήνας από τον οποίο προερχόμαστε. Στους καιρούς που ζούμε, καιρούς αστάθειας, κρίσεων και συσκότησης του εσωτερικού φωτός, ο άνθρωπος συχνά νιώθει ότι χάνει τη σχέση με αυτό το κέντρο. Μα κάθε εποχή σύγχυσης είναι και μια εποχή κλίσης. Είναι η στιγμή όπου το πνεύμα ζητεί από την ανθρώπινη ψυχή να αναγνωρίσει εκ νέου την προέλευσή της. Ο άνθρωπος αποκτά δικαίωμα να μιλήσει για το πνευματικό μόνον όταν αρχίσει να αισθάνεται μέσα του τη ζωντανή παρουσία της συνείδησης, όταν αναγνωρίζει ότι κάθε ανθρώπινη ψυχή είναι φορέας μιας θείας πίθας. Δεν απαιτείται καμιά εξωτερική αυθεντία. Η μόνη αυθεντία είναι εκείνη που αναδύεται όταν η ψυχή έρχεται σε αληθινή επαφή με τον εαυτό της. Η αλήθεια του Θεού δεν αποκαλύπτεται μέσω θεωρητικών κατασκευών. Αποκαλύπτεται όταν η σκέψη φωτίζεται από το ίδιο το φως της ψυχής. Όταν το εσωτερικό βίωμα ανοίγει μια περιοχή που δεν ανήκει στη διάνοια αλλά στην πνευματική εμπειρία. Το ερώτημα δεν είναι υπάρχει ο Θεός. Το αληθινό ερώτημα είναι πώς μπορεί η ανθρώπινη ψυχή να διαμορφώσει εντός της την ικανότητα να τον συναντήσει. Και εδώ, φίλοι μου, μπορεί να μας βοηθήσει μια απλή εικόνα. Όταν θελήσουμε να συναντήσουμε τους γονείς μας που βρίσκονται μακριά, γνωρίζουμε τον τρόπο. Το μέσο, η πρόθεση, ο δρόμος, όλα είναι ήδη διαθέσιμα. Με ένα απλό κουμπί, δύο ανθρώπινες συνειδήσεις συναντώνται. Με το Θεό ο δρόμος είναι ακόμα πιο άμεσος. Δεν χωρίζεται από απόσταση, ούτε από χρόνο. Απαιτείται μόνο μια εσωτερική κίνηση, η στροφή της ψυχής προς το πνευματικό. Και τότε, σε μια στιγμή σιωπής, ο άνθρωπος συνδέεται με εκείνο το πνεύμα που ποτέ δεν απομακρύνθηκε από αυτόν. Ο Θεός δεν πλησιάζει τον άνθρωπο, ήταν πάντοτε παρόν. Αλλά η προσοχή μας αλλάζει. Η ψυχή μας γίνεται δεκτική και τότε γεννιέται η βεβαιότητα όχι ως λογικό συμπέρασμα, αλλά ως εσωτερική πραγματικότητα. Όταν λέμε «Ο Θεός είναι πνεύμα», πρέπει να κατανοήσουμε ότι το πνεύμα δεν μπορεί να είναι αδρανές. Το πνεύμα είναι η δημιουργική δύναμη, είναι θέληση, είναι αγάπη, είναι νόημα. Γι' αυτό και η χριστιανική παράδοση μιλά για την Αγία Τριάδα. Πατέρα, Υιό και Άγιο Πνεύμα. Ο Πατέρας είναι η κοσμική βούληση. Ο Υιός είναι η ζωντανή αγάπη. Το Άγιο Πνεύμα είναι η πνευματική σκέψη, η δημιουργική ιδέα που διαποτίζει τον κόσμο. Και επειδή οι δυνάμεις του Θείου αντανακλώνται μέσα στον άνθρωπο, βρίσκουμε εντός της δικής μας ψυχής την τριάδα. Θέληση, συναίσθημα, σκέψη. Μαθαίνουμε πρώτα να κατανοούμε, έπειτα να αισθανόμαστε και τέλος να βιώνουμε. Πρώτα φωτίζεται η σκέψη, έπειτα γεννιέται το αίσθημα προς το Θείο και τέλος η θέληση ενώνεται με αυτή τη γνώση και αποκαθιστά τη σχέση με το Θεό. Έτσι αποκαλύπτεται ότι ο Θεός δεν βρίσκεται μακριά από τον άνθρωπο. Βρίσκεται στην ίδια τη δύναμη της σκέψης. Διότι η σκέψη, όταν είναι καθαρή και εσωτερικά ενεργή, είναι το όργανο μέσω του οποίου ο άνθρωπος μπορεί να εισέλθει στο πνευματικό του πνεύματος. Δεν μιλώ για τις κοινές σκέψεις της καθημερινότητας. Μιλώ για τη δύναμη που γεννά τη σκέψη. Για την πηγή από την οποία αναβλύζει η μία σκέψη μετά την άλλη. Αυτή η πηγή δεν είναι προσωπική. Είναι η ίδια για όλα τα ανθρώπινα όντα. Υπάρχει ένας παγκόσμιος χώρος σκέψης, ένα ενιαίο πνευματικό πεδίο, στο οποίο κατέχουν όλες οι ψυχές. Όποιος παρατηρήσει τη σκέψη του με εσωτερική ακινησία, θα το αναγνωρίσει. Μέσα στη σκέψη υπάρχει κάτι που δεν ανήκει στον άνθρωπο,
αλλά στο πνεύμα του κόσμου. Τι είναι αυτό το στοιχείο αν όχι το πνεύμα του Θεού? Έτσι μπορούμε να πούμε, το πνεύμα του Θεού διαποτίζει τη σκέψη. Η σκέψη είναι ο φορέας της Θείας Ζωής και κάθε αληθινή σκέψη είναι μια συμμετοχή στην ύπαρξη του Θεού. Όταν ο άνθρωπος εισδύει στον κόσμο της σκέψης, ανακαλύπτει ότι η σκέψη είναι ζωντανή και τότε αναγνωρίζει ότι το μέρος εκείνο της ψυχής του που σκέφτεται είναι ενωμένο με το πνεύμα του Θεού. Τότε μπορεί να πει με εσωτερική αλήθεια: είμαι μέρος του ζωντανού Θεού. Η σκέψη μου συμμετέχει στο πνεύμα του. Γι' αυτό ο άνθρωπος έχει αυτό το μοναδικό προνόμιο, να μπορεί να γνωρίσει το Θείο μέσα από τη σκέψη, να μεταμορφώσει τη γνώση σε αγάπη και την αγάπη σε ελεύθερη πράξη. Η σκέψη είναι η πρώτη πύλη προς το πνευματικό. Και τότε, αγαπητοί φίλοι, μπορούμε να πούμε ακόμη κάτι βαθύτερο. Ο Θεός αναγνωρίζει τον εαυτό Του μέσα στη σκέψη μας. Το πνεύμα που εργάζεται μέσα στη σκέψη του ανθρώπου είναι το ίδιο πνεύμα της αλήθειας, για το οποίο ο Χριστός είπε ότι θα οδηγήσει τον άνθρωπο στην ελευθερία. Όταν ο άνθρωπος ανοίγει τη σκέψη του προς το πνεύμα, δεν γίνεται μόνον γνώστης του Θεού, γίνεται όργανο μέσω του οποίου το Θείο γνωρίζει τον ίδιο του τον εαυτό. Δεν χρειάζονται εξωτερικοί δάσκαλοι. Ο δάσκαλος βρίσκεται μέσα στη ψυχή, το πνεύμα της αληθείας. Αλλά για να μπορέσει ο άνθρωπος να εισέλθει σε αυτή τη γνώση, χρειάζεται κάτι: θέληση. Χωρίς θέληση η αναζήτηση παρακτρέπεται στο συναίσθημα, στις εντυπώσεις, στις εξωτερικές συγκινήσεις. Μα το συναίσθημα δεν μπορεί να δώσει βεβαιότητα. Μόνο η εσωτερική γνώση της σκέψης μπορεί να οδηγήσει τον άνθρωπο στην αληθινή ειρήνη. Όταν η θέληση ενωθεί με το πνεύμα, γεννιέται ο Υιός, η αγάπη που πηγάζει από την κατανόηση. Αυτή είναι η γέννηση του Χριστού μέσα στην ανθρώπινη ψυχή. Η αγάπη που γνωρίζει, που κατανοεί, που υπηρετεί. Αγαπητοί φίλοι, χρειαζόμαστε το θάρρος να ενεργοποιήσουμε τη σκέψη από τον ίδιο μας τον εαυτό. Χρειαζόμαστε τη βούληση να εισέλθουμε συνειδητά στο ίδιο το στοιχείο της σκέψης. Διότι η σκέψη, όταν γίνεται ζώσα και φωτίζεται από το πνεύμα, καθίσταται το όργανο μέσα του οποίου η ανθρώπινη ψυχή μπορεί να πλησιάσει το Θείο. Η ελευθερία απαιτεί ευθύνη. Η γνώση απαιτεί βούληση. Και η αλήθεια αποκαλύπτεται μόνο σε εκείνον που τη ζητά με πλήρη δύναμη ψυχής.